Πάμε. Κυρία και κύριοι, καθιστάτε σε μια ακόμα εκπομπή, τον Τζόνι Μπέιλι. Μετά από το τελευταίο ταξίδι που κάναμε, φέραμε μοναζικά κομμάτια στη τηλεοπτική μας εκπομπή. Σε ξεκινήσουμε λοιπόν αμέσως με ένα φανταστικό δαχτυλίδι. Ήρθε η κοπέλα. Παρακαλώ κάμερα δείξει δαχτυλίδι. Βέβαια. Ένα μοναζικό κομμάτι. Η κάμερα το δαχτυλίδι παρακαλώ. Μοναζικό κομμάτι, 24 καράτια. Ολοστρόγγυλο κυρίες και κύριοι. Μοναζικό χρυσαφί. Ασημή με 5 μοβ σμαράγδια. Και πίτσικα. Για κάθε ενδιαφερόμενο. Συζητήσιμη τιμή. Αρχική τιμή από 1.500 ευρώ. Μόνο 800. 800 ευρώ. Τελική τιμή κύριε και κύριοι. Μοναζικό κομμάτι. Η κάμερα παρακαλώ στο δαχτυλίδι. Στο δαχτυλίδι λέω. Μοναδικό κομμάτι. Μάλιστα. Ακοίτατα τηλέφωνα, πρώτες φορές πέφτουν. Τρομερό κομμάτι, πραγματικά. Περάσουμε επόμενο κομμάτι. Ένα φοβερό περιδέρεο. Ένα περιδέρεο τα 24 καράτια, φερμένο από Ινδία. Παρακαλώ, να δείξει η κάμερα το περιδέρεο. Ένα μοναζικό κομμάτι για κάθε γούστο. Τιμή εκτιμάται τα 1.200 ευρώ. Μοναζική προσφορά μόνο 600 ευρώ. Φοβερό κομμάτι, πραγματικά ευχαριστώ. Και σαν έκπληξη και εκεί, σαν έκπληξη της βραδιάς, κορντιστό ρολόι. Μοναδικός σχεδιασμός. Φερμένο, θα σας δείξω τώρα την πραγματική του λειτουργία. Μοναζικό. Κορδιστό ρολόι. Καταπληκτικό. Παρακαλώ η κάμερα. Κορδιστό ρολόι στη μοναζική προσφορά 300 ευρώ. 1.000 ευρώ έχει κανονικά κύριε και κύριοι. Μοναζική προσφορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περιμένουμε τηλεφωνήματά σας.